δεν το βρίσκει. Ε, τι να σε κάνω, ρε μαλάκα. Θα έπρεπε να το βρίσκει. Δες λίγο άμα μπας και συντέθηκε σε μένα, αλλά δεν νομίζω. Το Nokia. Όχι. Είναι WY3 κάτι. Μπίτσες. Μαλάκα, τι φλεξάρεις. Αν είναι αυτό ρε ηλίθιε. Αφού στο είπε πριν λίγο ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Δεν είναι αυτό ρε μαλάκα, ρωτάω το Nokia είναι. W κάτι σου είπε ρε βλάκα, τι Nokia να είναι ρε μαλάκα. Sony γράφει πάνω Nokia θα είναι τα ακουστικά. Έχει καλή ηχομόνωση. Nokia μάρκα μαλάκα, τα ακουστικά μαλάκα. Και λέει Sony πάνω. Το Bluetooth on name του Nokia. Ακριβώς. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Freestyle. Είμαι ο Δημήτρης, είμαι μαζί με Σάβο Ρίγα. Έχουμε σήμερα Wang Homesick. Ο Γιώργης τον κρατάμε όμοιρο δυστυχώς. Εντάξει, αυτό το reference τώρα όχι το κατάλαβε, φίλε. Να είναι πιστοί fans, να έξω. Όχι το κατάλαβε, Σήμερα έχουμε το Homesick του Wang, το οποίο πήγαμε το pre-listening party εκεί πέρα στο Wii. Ναι. Που έγινε χαμούλης. Γέμισε το Wii χωρίς να έχει βγάλει καν δίσκο, μπρο. Ισχυλοακραίο. Μπράβο. Μας έδειξε και το ντοκιμαντέρ του που. Ένα παραπάνω να πας. Δεν ήταν τόσο ντοκιμαντέρ, ήταν περισσότερο behind the scenes. Ναι. Okay. Αλλά εντάξει, σίγουρα προσθέτει ρε παιδί μου, okay. Ναι. Cool φάση. Έτσι όπως το ακούσαμε πρώτη φορά εκεί πέρα. Περίμενε λίγο, για το ντοκιμαντέρ θέλω να πεις λίγο. Εγώ. Ναι. Αυτό. Δεν θα γούσταρες behind the scenes σε κάθε ένα άλμπουμ, ας πούμε, π.χ. Ναι. Αυτό θα ήταν τέλειο. Δεν σε φέρνει πιο κοντά στο τι θα σου δείξει. Δεν σε φέρνει πιο κοντά με τον καλλιτέχνη. Πιο κοντά στον καλλιτέχνη, στον παραγωγό. Με τον παραγωγό, στα πάντα. Αυτό το πράγμα, ναι. Γενικότερα θέλουμε studio footage στο YouTube. Το γούσταρα δηλαδή. Ναι, ωραίο ήταν. Και για το πρώτο listening εκεί πέρα, εντάξει, τώρα άλλο πράγμα. Εγώ δεν θυμάμαι σχεδόν τίποτα, ρε φίλε, αλλά για πείτε. Πώς σας φάνηκε. Εγώ θυμάμαι ότι μου είχε αρέσει. Ναι. Και εμένα μου είχαν μείνει ένα-δύο κομμάτια. Okay. Με τον Ντάνι Καμπίνο συγκεκριμένα. Το intro μου άρεσε. Ναι. Ξέρεις τώρα από το pre-listening ότι θυμάμαι, ας πούμε. Καν. Εγώ θυμάμαι ότι ήταν στην αρχή χαμούλης και μετά από ένα σημείο και μετά ήταν πιο χαλαρό. Ναι. Οκ, okay, θα δούμε τι θα γίνει. Έχω ακούσει καλά λόγια. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να ευχαριστήσω την Insu Athens που μου έχει στείλει αυτή τη γαμάτη μπλουζίτσα εδώ πέρα. Θα είναι το link του στο description να πάτε να αγοράσετε τις γαμάτες μπλουζίτσες που έχουν τα παιδιά, να υποστηρίξετε. Κάντε ένα subscribe, ένα like στο βίντεο, ένα follow στο Instagram, τα τσακάλια εδώ πέρα. Insu και στείλει άλλες δύο μπλουζίτσες μόνο. Αυτά, follow το freestyle στο Instagram. Πρώτο τραγούδι λέγεται Αμαρτίες. Το θυμάμαι γαμάτο, το θυμάμαι hype. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Επίσης, Ματέος Sky Polizer. Τζελιάρης, έτσι ναι. Το θυμάμαι στο ντοκιμαντέρ. Και του φαίνεται. Σκάει γαμάτος ναι. Τύπος. Ναι. Όλες οι παραγωγές είναι Ματέος. Ναι, νομίζω ναι. Γεια, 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 γεια. Τι αμαρτίες πλήρωνε ο Θεέ μου. Δεν ζήτησα αυτή τη ζωή ποτέ μου. Όσο πέρασαν τις δύσκολες νύχτες, τα αποτυπώνα μέσα στα κουπλέ μου. Είναι κάτι βράδια μελαγχολικά. Ούτε τα παιδιά δεν με καταλαβαίνουν. Λες και έχω μπιφ με το beat, το σκοτώνω. Όταν μπαίνω στο στούντιο, το γαμημένο. Είμαι από το κέντρο, αν δεν σκότωνα αυτό το beat, ίσως με βρίσκα κάπου σκοτωμένο. Ήμουν στους δρόμους, ήμουν 16. Μα οι δρόμοι δεν είναι ίδιοι, έχουν αλλάξει. Ο σπόρος δεν γύρισε στο πατρικό του, τον βρήκα το χάραμα μαχαιρωμένο. Μπαίνω στο booth πάλι άγρια χαράματα. Βάζω ένα τζακ πάλι γίνομαι γάματα. Δεν γεννηθήκαμε χθες, ήμουν έξω στον δρόμο καριόλα. Έχω δει πόσα πράγματα. Είμαι ζωντανός γιατί μάλλον ήθελε να ακούσει τι άλλο θα βγάλω Θεό. Τόσα πολλά σκηνικά φασαρίες μπουν ίδια στο κέντρο στην Καλαμαριά. 12 ράματα πάνω από το μάτι, μια δύσκολη νύχτα το 17. Νοσοκομεία, αλφα τα δικαστήρια δεν είναι μέρη αυτά για παιδιά. Του φευγά του η μάνα κοιμάται καλά. Γαμώ τα μαχαίρια, τα ναρκωτικά. Δεν είχαν ιδέα πως θα παίζουν τάβλη. Μα ήταν άση, στο σωδείο. Το 24 δίσκος με Ντάνι και Μπλάτι και στην κορυφή κάνε κρύο. Γνώρισα 10 παιδιά που με νιώθουνε όταν τους λέω τον πόνο μου. Ήταν μια άση, καριόλα που νόμιζα καταλαβαίνει, μα έτρωγε το χρόνο μου. Όλοι μου είπανε να πάρω δρόμο γιατί τότε έτρωγα το χρόνο τους. Ευχαριστώ γιατί πήρα τους δρόμους και φάγατε πούτσα, το έκανα μόνος μου. Wonder Kid, Homesick, πέντε γαμημένα αστέρια ποτένσια. Τι αμαρτίες πληρώνω Θεέ μου, δεν ζήτησα αυτή τη ζωή ποτέ μου. Όσο πέρασα τις δύσκολες νύχτες, τα αποτυπώνα μέσα στα κουπλέ μου. Είναι κάτι βράδια μελαγχολικά, ούτε τα παιδιά δεν με καταλαβαίνουν. Μιλάω στο Θεό, μα απαντήσεις δεν παίρνω. Δεν ξέρω, νομίζω πως το έχω χαμένο. Τι αμαρτίες πληρώνω Θεέ μου, πολύ, νύχτες, πολύ, τα αποτυπώνα μέσα στα κουπλέ πολύ. Μου. Είναι κάτι βράδια μελαγχολικά, ούτε τα παιδιά δεν με καταλαβαίνουν. Τι θα μας κάνει τώρα, μισό λεπτό κύριο Ματέο να παίξει μπάλα. Πολύ δυνατό intro. Ισχύει. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Κλασικό Wang τραγούδι. Πολύ ωραίο flow, ωραίο, κλασικό πολύ Wang. Καλό, πολύ καλό. Αυτά που καβλώνω. Ναι. Okay. Ειδικά το beat βαρούσε σαπουστής. Μπράβο το Ματέο. Το δύστιχο εκεί που λέει με τον Άσο μου, δεν παίζουν τάβλε, αλλά είναι άση στο Άσο 2. Γαμάτο. Νούμερο 2, Τεράνο. Πάμε με λίγο. Ντάνι Γκαμπίνο. Νομίζω αυτό είναι το track που συνέχεια το φέιλαρε στο ντοκιμαντέρ. Γιατί? Α, που το έκανε πολλά τράι. Ναι, ναι, ναι. Okay. Ναι, ναι. Ναι. Αυτό νομίζω το έχω ακούσει στο TikTok, ρε φίλε. Ναι, λίγο. Πολύ πιθανό. Το θυμάμαι πολύ καλό. Πάμε να δούμε αν θα είναι όντως.
Γαμάτο, like. Like. Ντάνι, τέλειος. Α, λοιπόν, sorry. Κάτι που πρέπει να πούμε πριν ξεκινήσει πιο βαθιά το reaction είναι ότι αυτά που θα πούμε είναι απλά η γνώμη μας. Οκ, okay, μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Αυτό δεν είναι ότι παραθέτουμε την άποψή μας σαν αντικειμενική άποψη, είναι απλά η γνώμη μας. Μπορούμε να έχουμε διαφορετικές γνώμες. Τα συζητάμε όλα. Γράφτε με ήρεμο τρόπο στα σχόλια τη γνώμη σας. Δεν εκπροσωπούμε κανένα, ρε φίλε. Αυτό, εκπροσωπούμε τους εαυτούς μας. Είναι με την υποκειμενική μας άποψη, με τα δικά μας κριτήρια, τα οποία είναι κάποια κριτήρια. Επίσης okay. Είναι το first reaction, ρε φίλε. Οπότε. Ναι. Αυτό. Το ξανακούω, μπορεί σε ένα μήνα να μ' αρέσει παραπάνω. Μπορεί να μην πιάνουμε κάποια bars, κάποιους. Ναι, οκ. Okay. Έτσι δουλεύουν γενικότερα τα reaction videos. Ναι. Τέλος πάντων, λοιπόν. Ένα, δύο, τρία. Δεν το πάτησα, ρε μαλάκα, δεν το πάτησα. Είσαι φεϊλάζε, μαλάκα. Δεν το πάτησα, ένα, δύο, τρία, και με κάνεις... Δεν το πάτησα. Ας το έχεις μέσα. Σλίπα, σλίπα, ρε μαλάκα. Airball, ρε μαλάκα, μέχρι στο play, ρε μαλάκα. Τι ηλεκτρικές κιθάρες, τι θα ακούσουμε, ρε μαλάκα. Rage, Ρεφρενάρα. Ρεφρενάρα. Όχι, δεν ήμουν ακυριλέ, ήμουν αμαυροντημένο. Κινούσα χαράματα. Μ' είχα μαζί σου προηγούμενα και σε πετύχαινα κάπου σε γάμαγα. Πήρα τα μαθήματα μου, πέρασαν τα χρόνια και άλλαξαν τα πράγματα. Κάποιοι γνωστοί είναι στο χώμα, άλλοι στον αγώνα, άλλοι σε προγράμματα. Τόσες φίλες στο σχολείο μου, στο διάλειμμα η μπάλα όταν παίζαμε θύμιζε μου. Τι άλλο. Έπρεπε να το πιστέψω κι ας μην το θέλω αφού πες μα μου η μπάλα. Όλοι στην τάξη μου ήταν ρεάλ, μα δεν τη έχω σώσει εδώ. Όλοι ραπάρανε, αλλά κανένα δεν ραπάρε σαν τον. Αν το κομμάτι λέει Danny Wang, τότε σημαίνει και γαμώ το rap. Δεν έχω ιδέα πως θα παίζω σκάκι, μα τα παίζω πάντα είναι ρούα μάτ. Όσο και να μάθω τους δρόμους, ο μόνος δρόμος. Πάλι συνδέεται και με το τραύλι. Ωραίο, ωραίο. Δεν είχα στήπα, συγγνώμη, αλήθεια δεν το ξανακάνω. Όχι κάτω κτίριο, βρήκα τα παιδιά και πήγα το κανά ξανά. Ζουλάμε στην πόλη, τα μάτσι μου μέσα με φίλους και μάθω. Φέτος δεν ξέρω αν βλέπω τους rappers γιατί έχει ομίχλη. Μου είπε θα φύγει δικιά μου από το σπίτι γιατί τα κανά σκατά. Στέλνω στο mail να ακούσω τα πίτσα με πίσουν οι ήχοι. Αν δεν είναι big boy, hey clap, τότε δεν είσαι με μας, φλάκα. Στα sites μιλάνε να βγάλουν την είδηση, μήπως και τους κάνω like. Η μάνα μου αναρωτιέται γιατί δεν με είδε τη φύνα, σηκώνω το γράμμι. Μου λέει είναι τόσα να μοιραία, στην αρχή ξέρω πώς θα μετράει. Τώρα τι θέλει να φάει, τώρα ο Νίκ θα το πάρει. Είμαι στο πόρτο, είμαι λισαφώνα μέσα σε ένα φάμπια ψηλό καλό. Ρωτάει η γιαγιά μου που βρίσκεσαι τώρα, της λέω χαζεύω τον Αθλαντικό. Πορτογαλία, Ελλάδα διπλό, Danny Wang ξεντρα και γυριστό. Όσο και να μάθω τους δρόμους, ο μόνος δρόμος είναι πόρτο. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Σποντα πως μιλούσε γενικά. Στο δικαστή πας συγγνώμη. Έτσι όπως πρέπει να είναι ένα φίλ. Έτσι όπως πρέπει να είναι. Μα βγήκα το κτίριο, βρήκα τα παιδιά και πήγα το κανά ξανά. Ζουλάμε στην πόλη τα μάξι μου μέσα με φίλους γεμάτο. Ένα τεράνο γεμάτο με πάθος δίπλα με στραβό. Κοιτάς, ήρανε για ένα τσιγάρο τους είπα δεν το ξανακάνω. Κομματάρα, φοβερό. Το outro, τι φάση, δε. Λες να συνεχίσουμε έτσι το επόμενο. Θα δούμε. Δεν ξέρω. Ναι. Oh, god damn. Πεθάνουμε, ρε μαλάκα. Θα μας τον κρεμίσουν. Ο τύπος έπεσε με τα μούτρα πάνω στο τέτοιο. Σοβαρά. Και λερώθηκε η μύτη του. Φαντάζομαι πόσο καλά έτσι έφαγε. Θα φαίνεται αυτό λογικά. Δεν τον βλέπεις τη μύτη. Δες τη μύτη. Δεν το κοιτάω τώρα τον κρεμίσουν. Ακραίο Λούμπεν. Μαλάκα. Θα κοιτάρουμε. Θα γίνει ο φλάνη μπροστά. Απλά μάτω το παιδί, sorry. Εσύ έπεσε. Γλιστράει κάτω ρε μαλάκι. Σας είπα μη σφουγγαρίσεις όταν είναι να μεταφέρουμε φορτηγό μέσα στο στούντιο. Μόνο την πουτάνα μου, ρε μαλάκι. Ποιος σφουγγάρισε. Έλα ρε μαλάκι. Έβαλα και αυτά τα παπούτσια σήμερα αφού δεν κάνουμε. Αυτά γλιστράνε ρε μαλάκα και σήμερα. Βάλεις τα αντικραδασμικά σε μαλάκι. Λαμό και αυτή η σακέτα ρε φίλε. Δεν μου πάει ρε μαλάκα. Είναι γρουσούζι. Αυτό το track τι ήταν. Αυτή είναι. Αλλά είσαι απίστευτος. Θέλω να σε ρωτήσω αυτό το τραγούδι τι ήταν, ρε φίλε. Ναι, άρτιο ήταν. Μαλάκα ήταν άρτιο αυτό το τραγούδι. Ήτανε άρτιο. Από το flow του, από το beat του, από το fit. Τρομερός Ντάνιδο. Μπήκε με το flow του Wang, το άλλαξε, κολούσε το flow το δεύτερο και μετά το ξαναπήγε πίσω, το ξανάδεσε, Πορτογαλίες όλα αυτά. Ναι, αλλά και ο Ντάνι συνέχισε αυτό που είπε, το ίδιο flow ας πούμε με το Wang. Δεν έκανε το δικό του κομμάτι. Αυτό. Ναι. Και τέριαξε. Πήρε το άλλαξε, το ξανά. Ναι, το είπα. Το ξαναπήρε, το ξανάλλαξε, το ξαναγύρισε το πίσω ο Λισαβόνα. Πλάκα. Για τις κιθάρες δεν ήμουν σίγουρος στην αρχή, γιατί όπως και τότε θυμάμαι με προειδεάζει, λέω μαλάκα τι beat Playboy Card Type B θα πατήσει μπρο και όχι. Άρα. Αλλά κόλλησαν μετά, μ' άρεσε. Ναι, εντάξει, είμαστε πάρα πολύ καλά, 2-2. Ήταν λίγο πιο χαμηλά ο Wang σε ήχο ή όχι.
ιδέα μου. Δεν νομίζω. Όχι. Δεν μπορεί αυτά τα ακουστικά. Δεν ξέρω. Τρίτο τραγούδι. Χιούστον. Χιούστον. Χιούστον Ρόκετς. Βασίλης Πανούλης. Έλα ρε μαλάκα, έχει μιλήσει καθόλου με τον Γουάνγκ. Τον περιμένω εδώ 40 λεπτά σαν τον μαλάκα πάλι. Και έχουμε πως δύο να κάνουμε, τον περιμένω από το πρωί. Έλα γόντι μου. Καλλινιστικό σε έφυγες. Δεν τρως, δεν κοιμάσαι. Πότε επιτέλους θα ολοκληρωθεί αυτός ο δίσκος. Σε κάθε μου live τα κάνω πουτάνα. Πιάνω το beat του γαμάω τη μάνα. Έβγαλα ένα κομμάτι για πλάκα. Μετά μου τα πρίζανε και έβγαλα κι άλλα. Γιατί πάλι μου τα κάναν πλακάκια. Μα εγώ είμαι εδώ, τους γαμάω για πλάκα. Σκάω στα πάρτι σου σαν το πρεζάκια. Άμα μου πάει δεν με νοιάζει η μάρκα. Βγάζω την κάβλα μου σε συναυλίες. Αυτοκινητόδρομους και μηχανάκια. Και όταν κόβω μουσική που έχει μεγάλα αρχίδια, έχει σαν τα δικά σου τα μικρά μπαλάκια. Είναι γκάν. Όσους με κράζουν γράφω στο καβλί μου, δεν με νοιάζει καν. Το καβλί κοντεύει να σκάσει, θα κάνουμε μπαν. Δεν ξέρω αν ξέρετε με ποιον τα βάζετε, πλέον έχω στάμινα. Απ' το δεν κουράζομαι, αν με έχετε απέναντι πάλι θα χάσετε. Είμαι μικρός μπρο, και ριστικός μπρο. Είμαι ένα μικρό ριστικό μπασταρδάκι που μαζεύει κόσμο. Δεν είσαι του κλαμπ μου, δεν είσαι. Πήρες αμάξι, γάμο. Πήρες και σπίτι, γάμο. Έκανες τόσα μου ακόμα, τα βάλουμε κάτω να ξέσαι, γάμο. Έχω και γαμό το γίνω, μαζί σου την άχω, γίνω. Είπες δεν είμαστε έτοιμοι για το release σου, μα ήταν κακό. Θέλεις να παίξουμε, μα είναι δικιά μου η μπάλα και παίζω όταν θέλω εγώ. Το σκορ μετράει μόνο όταν κερδίζω, αλλιώς το παιχνίδι ήταν φιλικό. Είμαι μικρός μπρο, κεριστικός μπρο. Είμαι ένα μικρό ελιστικό μπασταρδάκι που μαζεύει κόσμο. Δεν είσαι του κλαμπ μου, δεν είσαι του κρου μου, δεν είσαι δικός μου. Αν δεν σε γαμίσω εγώ, τότε θα σε γαμίσω αδερφός μου. Μάλιστα. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, δεν το θυμόμουν αυτό από το. Ούτε εγώ, δεν πρέπει να το είπε κιόλας. Εγώ το θυμάμαι. Σίγουρα το θυμάμαι που έλεγε μικρός μπρο, κεριστικός μπρο. Α, το θυμάμαι. Ναι, δεν το θυμάμαι. Εντάξει. Δεν μ' άρεσε τα άλλα, αλλά. Ναι, cool. Ναι, δεν ήταν κακό. Το πιο αδύναμο νομίζω μέχρι τώρα, αλλά οκ. Okay. Συμπληρώνει το δίσκο. Πλαισιώνει το δίσκο. Νούμερο 4. Δοκιμασία με Bloody. Το θυμάμαι το verse του Bloody. Ακραίο. Αλήθεια. Ελπίζω να είναι. Θυμάμαι μόνο το energy του Bloody. Ήταν φουλ χαρούμενος ρε φίλε. Έχω το energy. Κάθε πότε που μου βάζουν είναι μια δοκιμασία. Να αποδείξω στον αυτό μου πως τα πάντα μπορώ. Κι ας μην είμαστε μαζί δεν έχει σημασία. Μου πιο κι αν κοιμάζα χρειαστεί είμαι εδώ. Με πιάσει για να τραγουδάω στο σαλόνι. Σαν να κάνω συναυλία όταν ήμουν μικρός. Μην ακούς κανέναν. Είδα μια κοπέλα που μου άρεσε στο μαγαζί που πήγαμε να πιούμε με τους φίλους εχθές. Δεν έκανα την κίνηση να πάω να της μιλήσω. Και ας το σκέφτηκα μες στο μυαλό μου χίλιες φορές. Έχω κάνει τόσες μαλακίες στη ζωή μου. Έχω κάνει ένα κάρο λάθος επιλογές. Είναι καλοκαίρι και οδηγάω με τους φίλους κάπου μέσα στο Αιγαίο σε ένα καπριολέ. Είναι καλοκαίρι και οδηγάω με τους φίλους. Όλα είναι εντάξει, άρα όλα κομπλέ. Αν σου πας αγαπάω γαμώτο. Δεν είναι λόγια του αέρα, δεν το είπα για εφέ. Δεν χωράνω σαν για σένα νιώθω. Μέσα σε ένα δίσκο, μέσα σε ένα κουμπλέ. Ήτανε δεκάρι, μα δεν ήθελε τους φίλους και την οικογένειά μου, άρα ήταν μηδέν. Κι αν σου πας αγαπάω γαμώτο. Σημαίνει ότι σε θέλω, ότι μαζί σου με ζέ. Δεν ξέρω αν όσα είπες τα νιώθες πραγματικά. Ίσως να τα χάσω στο νου μου πιο ρομαντικά. Είμαι πίσω για την κάβλα, όπως κάνω πάντα. Κόμμα και να είναι απέναντι μου όλη η Ελλάδα. Είπα δεν πουλάω τη γυναίκα, δεν πουλάω τα πιστεύω. Και κυρίως δεν πουλάω την ομάδα. Ξέρω ένα τύπο που θα ψόφα για να ασχοληθώ μαζί του. Να το κάνουμε εδώ πέρα ηλιάδα. Αλλά δεν δουλεύει έτσι, πρέπει να δουλέψει κι άλλο αδερφούλη. Δεν είσαι ούτε στη δεκάδα. Θυμάμαι κάτι μέρες όλοι δίπλα μου ήταν τόσο φοβισμένοι. Δεν μπορούσε να με νιώσει κανείς. Αν δεν έχει ξαναγίνει, γάμισε το τι να λέμε. Δεν πειράζει, θα το κάνουμε εμείς. Φτιάχνω το γαμίδι σαν το Σπύρο Σούλη. Ο Μάγκα ακούει μόνο Ευρωπαίου. Με τα μηχανάκια σαν το Baby Gang. Ο Bloody ακούει μόνο Αμερικάνους. Κι από Ευρωπαίους ακούει μόνο One. Ανεβαίνω στη σκηνή σαν ράπερ. Αλλά κάπου στα μισά το κάνω punk. Θα ξαναράπερ στην Ελλάδα να συγκρίνεται με μένα. Αλλά αυτό ίσως να μην γίνει ποτέ. Δίνω την ψυχή μου από το πρώτο μου κομμάτι. Από την πρώτη μου ατάκα, από το πρώτο κουπλέ. Πάλι ολοκληρωμένο βέρσο. Μπράβο, εντάξει. Ίσως να τα είχα στο νου μου πιο ρομαντικά. Όλοι με βλέπουν στον δρόμο και με χαιρετά. Ξέρω πως όλα πονάνε, μα όλα περνά. Ωραίο, πολύ ωραίο, εντάξει. Bloody για μένα ψιλοκουβάλλεις εδώ track. Τρία flows, τρία moods, ό,τι θες είχε ρε μπρο μέσα μπρο. Το χτίζε ωραία σιγά σιγά έτσι, σιγά σιγά και μπήκε εκεί μπιτάρα μετά. Αυτό που έλεγα μέχρι να βγει ο δίσκος, το έχω πει 650 φορές περίπου, αλλά το ξαναπώ. 651. Ότι ναι, ότι ήθελα έναν ολοκληρωμένο δίσκο από το Wang, με τραγούδια μέσα όπου θα κάνει διαφορετικά πράγματα. Όταν είδα το tracklist ψιλοξενέρωσα, επειδή είχε πάλι τα ίδια feats, τα ίδια τέτοια, ναι. Πέρα από το 12, okay, που. Okay. Cool. Μέχρι στιγμής, εντάξει, δεν το κάνει τόσο, αλλά έχει εξελίξει, ας πούμε, τα βασικά του στοιχεία. Χι, δεν είναι τόσο διαφορετικό, αλλά συνεχίζει να είναι γαμάτο. Πέμπτο τραγούδι, ακριβώς στη μέση. Okay. Παραπατάω. Α, επίσης κάτι άλλο που θέλω να πω. Τι?
στο Interrail είχε full dark όντως, vibe. Εντάξει, ήταν και το εξώφυλλο. Αλλά ναι, είχε αυτό το dark vibe, νύχτα, δρόμος, όλα αυτά. Ναι. Τώρα έτσι πιο εύθυμο. Πιο χαλαρή είμαστε, ρε παιδί μου. Είναι εδώ στο εξώφυλλο με τη γιαγιά του, υποθέτω, με τη μαμά του. Δεν ξέρω. Καθαρίζουν πατάτες, παραπατάτες. Αυτό το vibe δεν το έχουμε πάρει ακόμα. Φαντάζομαι πιο μετά θα το πάρουμε. Που θα έχει τα πιο προσωπικά από ό,τι βλέπω. Έβαλε λίγο πριν για τη μανούλα του, μίλησε ρε φίλε αφού. Α, ναι, έχει ναι, αυτή την αναφορά στην αρχή. Με... Ναι. Και φαντάζομαι η άλλη ήταν η φίλη του από μαλλιά. Έτσι ακούστηκε, δεν ξέρω τώρα. Ναι. Παραπατάω, νούμερο 5. Βρέχει. Αυτό είναι το τραγούδι. Στο TikTok που έγινε. Σου έβαλα πριν. Κι αν χωρίσουν οι δρόμοι μας και δεν γυρίσεις πίσω σε εμένα ξανά. Θέλω να ξέρεις ότι πάντα θα σε σκέφτομαι. Ότι κι αν γίνει θα σε αγαπάω. Μέσα μου πονάω. Σου πω να κάψουμε ένα γάρο να πούμε δυο λόγια. Ήμουν σε τουρ σε όλη τη χώρα, κάνα δρομολόγια. Είχα δυο χέρια και δυο πόδια. Μια ζωή γεμάτη άγχος και προβλήματα. Μα έλυνα τα δικά σου πρώτα. Με κάτω από το σπίτι σου να σε πάρω. Ας ξεχάσουμε όσα γίναν. Μπες στα μάξι να φύγουμε. Ξέρω ότι αυτό απλά δεν γίνεται. Δεν γυρίζει ο χρόνος πίσω τελικά. Κι αν ήσουν λάθος στη ζωή μου, θα το έκανα ξανά. Κι αν χωρίσουν οι δρόμοι μας και δεν γυρίσεις πίσω σε μένα ξανά. Θέλω να ξέρεις ότι πάντα θα σε σκέφτομαι. Ότι κι αν γίνει θα σε αγαπάω. Άμα δεν ήταν καλή για σένα, μην ξαναπάς. Μέσα μου πονάω. Κι αν χωρίσουν οι δρόμοι μας και δεν γυρίσεις πίσω σε μένα ξανά. Θέλω να ξέρεις ότι πάντα θα σε σκέφτομαι. Ότι κι αν γίνει θα σε αγαπάω. Εμείς ταιριάζουμε ώρες-ώρες. Όπως τα ποδήλατα και άδειες κατηφόρες. Όπως οι αστραπές με τις μπόνες. Τόσο αισθάνομαι ότι. Ταιριάζουμε όπως τα ποδήλατα και άδειες κατηφόρες. Θα μπορούσα να το λέω φίλε και τι δεν θα μπορούσε. Μπαίνει εκείνη την ώρα και τον πιτάκι, ξέρεις. Ναι, νόμιζα θα αλλάξει, αλλά δεν άλλαξε. Αν δεν είσαι εδώ, δυσκολεύομαι. Νιώθω ότι λείπει ένα κομμάτι σημαντικό από την ψυχή μου. Κι άμα ένα βράδυ φύγω, πάνω από τον δρόμο μου ξεφύγω. Άμα δω εμπόδιο και δεν τα αποφύγω. Τι κι αν χωρίσουν οι δρόμοι μας και δεν γυρίσεις πίσω σε μένα ξανά. Θέλω να ξέρεις ότι πάντα θα σε σκέφτομαι. Ότι κι αν γίνει θα σε αγαπάω. Μέσα μου πονά. Μπαλάντα. Λίγο κόρνη. Μου φάνηκε λίγο over dramatic. Ήτανε. Ειδικά στο τέλος που με τα βιολιά και το τέτοιο. Εντάξει. Με τα βιολιά και το τέλος και πέθανε κανείς. Όχι, εντάξει. Εντάξει. Heartbreak τραγούδι. Οκ. Okay. Θα εκτιμηθεί από πολύ κόσμο, φαντάζομαι. Τι? Εξαρτάται νομίζω το mood του καθενός. Το οποίο βρίσκεσαι. Ναι, οκ. Okay. Ψηλό απότομη αλλαγή. Όχι ότι και πριν μας έλεγε για μια κοπέλα του και όλα αυτά παλιά, οκ. Okay. Αλλά λίγο πέσαμε έτσι. Τώρα εστίασε μόνο εκεί, ναι. Ναι, οκ. Okay. Εντάξει, το ακούω και θα το εκτιμήσει πολλοί κόσμος, φίλε, οκ. Okay. Και γιατί δεν είναι ότι εμβάθυνε τόσο ή ότι είπε κάποια φοβερή, ας πούμε, φοβερά ιδιαίτερη ιστορία. Οπότε πολλοί κόσμος δεν μπορεί να κάνει relate. Μια χαρά. Μπράβο. Ναι. Νούμερο 6 είναι το μόνιμο track. Έχει κάτι άλλο. Πάμε να δούμε τι. Δεν το θυμάμαι ούτε αυτό. Ούτε εγώ. Πάμε να δούμε. Let's go. Έλα να χαζέψουμε την πόλη από ψηλά. Δεν έχει αστέρια ουρανός απόψε λάβουμε εμείς. Θέλω έστω για λίγο πίσω τον παλιό εαυτό μου. Τότε που δεν είχα τόσα πράγματα μες στο μυαλό μου. Με τόση πίεση κοντεύω να τρελαθώ. Και τρέχω τόσο πίσω σφίγω μια για πάντα στο τέλος του δρόμου. Οι φίλοι μου βασίζονται σε μένα. Η μάνα μου βασίζεται σε μένα. Η πρώτη μου αγάπη δεν γαμιέται πλέον με μένα. Ξέρω πως είναι ο πόνος μπρο. Το νιώθω κάθε γαμημένη μέρα. Γιατί αν δεν πίστευα σε μένα όσα κατάφερα θα ήταν στη λίστα με τα ανεκπλήρωτα εφηβικά όνειρά μου. Okay. Μου λείπει το σπίτι μου. Μου λείπουν οι στιγμές με τη μάνα μου και τους φίλους μου. Παλιότερα θα σου έλεγα πως κάθε μέρα θέλω κορυφή. Μα τώρα θέλω λίγο απλά την ησυχία μου. Μα αν δεν καούν από τις μπάρες μου τα ηχεία μου. Αν δεν είναι sold out σε στάδιο συναυλία μου. Όταν φύγω δεν θα είμαι ικανοποιημένος. Και ξέρω πως θα μπορούσα μα δεν πήγα κορυφή από μαλακία μου. Έλα να χαζέψουμε την πόλη από ψηλά. Δεν έχει αστέρια ουρανός απόψε λάμπουμε εμείς. Γράφω αυτά που νιώθω σε μια κόλλα. Γιατί υπάρχουν κάποιες μέρες που δεν με καταλαβαίνει κανείς. Ας τα πάνω μου όλα χρόνος τρέχει. Έλα να κάνουμε πριν φύγουμε από εδώ μαζί το γύρο της γης. Για ουρανός απόψε λάμπουμε εμείς. Γράφω αυτά που νιώθω σε μια κόλλα. Γιατί υπάρχουν κάποιες μέρες που δεν με καταλαβαίνει κανείς. Ας τα πάνω μου όλα χρόνος τρέχει. Έλα να κάνουμε πριν φύγουμε από εδώ μαζί το γύρο της γης. Τώρα θέλω λίγο απλά την ησυχία μου. Αν δεν καούν από τις μπάρες μου τα ηχεία μου. Αν δεν είναι sold out σε στάδιο συναντία μου. Να φύγω δεν πολύ ωραίο πίτσα, πολύ ωραίο. Ξέρω πως θα μπορούσα μα δεν πήγα κορυφή από μαλακία μου. Είναι λίγο περίεργο που σε κάθε τραγούδι είναι ακριβώς το ίδιο στήσιμο. Δηλαδή που τελειώνει έτσι πάλι με ένα freestyle, ας πούμε. Ναι, refrain verse, instrumental. Εντάξει, έτσι, σε όλα. Έτσι χτίστηκε ο δίσκος, δεν ξέρω.
Ναι, εντάξει. Απλά δεν το έχω ξαναδεί να είναι ακριβώς το ίδιο structure. Το κομμάτι. Καλό. Δεν με εξετρελάνε. Είχε ρομαντισμό στο προηγούμενο, αλλά από άλλη οπτική, ρε φίλε. Ναι. Από άλλη οπτική. Εδώ ήταν πιο γι' αυτό, για τον ίδιο. Πιο προσωπικό. Ναι. Ναι. Αλλά και πάλι δεν. Εντάξει, μας είπε ότι του λείπει το σπίτι του και όλα αυτά, αλλά πιο πολύ εστίαζε στο τώρα και στο ότι θέλει να κάνει τόσα πράγματα και όλα αυτά. Οκ. Okay. Δηλαδή ήταν το αντίθετο από το. Επίσης το ρεφρέν ήταν πάρα πολύ. Ναι, αλλά σε βγάζει ένα πιο όριμο Wang, ας πούμε, τα τραγούδια του. Σαν έχει βρει, ναι, σαν ναι. Έχει βρει τη γαλήνη, την ευτυχία. Στα απλά. Mm. Μιλάει για φίλους, για την οικογένειά του, για το σπίτι του. Ναι, εντάξει, μιλάει. Τα ανέφερε σε δύο δίσκους, σε δύο στίχους αυτό. Ναι. Εντάξει. Ναι, πάλι δεν ήταν κακό, απλά νιώθω ότι δεν μπαίνουμε. Ναι, εντάξει, κακό δεν ήταν και μια χαρά. Πιο πολύ μου άρεσε το προηγούμενο. Πιο ωραία ναι. Vibes, πιο ωραίο beat. Ναι. Το 7 το θυμάμαι, το ψιλοθυμάμαι λίγο. Ήταν πιο. Ακόμη πιο. Ρίγα beats που λείπει στο προηγούμενο και δεν το γράφει πάνω. Δεν ξέρω. Μπορεί να έκανε ένα κομματάκι, μπορεί να έκανε μελωδία. Δεν okay. Ξέρω. Νούμερο 7, δεν σου φταίω εγώ. Θα μπει τώρα. Θέλουν η κοπέλα που έχω να με παρατήσει. Αυτός που με μισεί να έρθει και να με γαμίσει. Ο επόμενος μου δίσκος να είναι τόσο αδιάφορος. Ώστε φαν που μ' αγαπάς μια μέρα να με μισήσει. Θέλουν να με δουν στον πάτο. Θέλουν στο live μου 10 άτομα από κάτω. Να ξεχάσω να πατάω στο μέτρο. Το τελευταίο κομμάτι από το δίσκο που θα βγάλω. Να είναι στην πραγματικότητα όντως το τελευταίο. Ρωτάνε τι έχω να πω. Να κάνω ένα σχόλιο για το μίσος που δέχομαι. Για όλο αυτόν τον οχετό. Αν τα πηγαίνεις χάλια στη ζωή σου και θυμώνεις που εγώ κάνω τι μπορώ. Δεν σου φταίω εγώ. Άμα δεν σας ξέρει κανείς και δεν τα γαμάται όπως εμείς. Δεν σου φταίω εγώ. Άμα θες να γίνεις εγώ και με τίποτα να γίνεις δεν μπορείς. Δεν σου φταίω εγώ. I can't fake humble just cause you're as insecure. Τα έλεγε ο Kendrick Lamar. Αν που αν ζούσα αυτά που ζούσα θα τα είχε κάνει πάνω του. Αν δεν μας ξέρει και μιλάει για μας γαμώτη. Πήρα το κλάμπελο στην πλάτη, φύγα στην Ευρώπη. Να γράψω δίσκο να σας δείξω πως παίζουμε τόποι. Κάντε λίγο πίσω, τρίτο, δεύτερη και πρώτη. Ότι φτύνω εκτιμάται όπως τον γονιό μου η κόπη. Άμα δεν σας ξέρει κανείς και δεν τα γαμάται όπως εμείς. Δεν σου φταίω εγώ. Άμα θες να γίνεις εγώ και με τίποτα να γίνεις δεν μπορείς. Δεν σου φταίω εγώ. Άμα δεν σας ξέρει κανείς και δεν τα γαμάται όπως εμείς. Δεν σου φταίω εγώ. Άμα θες να γίνεις εγώ και με τίποτα να γίνεις δεν μπορείς. Δεν σου φταίω εγώ. Το scratchy. Στο τέλος έχει πολύ χρόνο πάντο ο Ματέο πάντως να παίξει. Εντάξει τώρα φαντάζομαι ήταν και ο DJ Mode που έλεγε. Οκ. Μ' άρεσε σαν concept και δεν το έχει εκφράσει κάποιος άλλος στην Ελλάδα αντιστοίχως. Mm-hmm. Εννοώ ότι haters. Gonna hate. Τι να κάνω ρε μαλάκες, τι να κάνω, sorry κιόλας ρε μαλάκες. Που εντάξει είναι αυτός εδώ στίχος ρε φίλε, αυτός εδώ στίχος είναι όλο ρε μπρο. Είναι αυτό το concept ακριβώς. Ότι άμα έχεις κόμπλεξ με τον εαυτό σου τώρα εγώ σε φταίω ρε μαλάκα. Ναι, πολύ ωραίο. Καλά, ωραίο. Λέει, ρε μπρο, καλά τα λέει. Ναι, και αυτός. Αν τον το είχα ακούσει ρε φίλε από το Pride του Kendrick, μου είχε σκάσει λίγο ρε φίλε ότι. Έχει δίκιο. Έχει κόμπλεξ με τον εαυτό σου, μα λέγω. Σε αυτό. Πολύ καλό. Όχι από το live, εγώ είχε γαμίσει από το live. Σε άλλο vibe από τα δύο προηγούμενα. Ισχύει, ναι, ισχύει. Ναι. Περίμενα να συνεχίσουμε έτσι. Θα σου πω πώς το σκεφτόμουν, ας πούμε, τώρα που το άκουγα. Δηλαδή, είχε στην αρχή, ξέρεις, αυτά εκεί πέρα που θα περιγράψει λίγο street, λίγο ξέρεις όλα αυτά. Μετά πέρασε στο πιο ερωτικό, μετά πιο προσωπικό, ξέρεις. Πέραν του ερωτικού και τώρα. Δεν ξέρω ακόμα. Νόμιζα πάλι θα έλεγε για κοπέλες, ρε φίλε. Πιέσε λίγο τους haters. Ναι, ισχύει. Καλά, και σε βάλει στη θέση. Ξέρω, έχει τόσο hate το Wang. Θα έχει, νομίζω, ξέρω, όλοι, όλοι θα έχουν. Καλά, όλοι έχουν, αλλά. Οκ. Λοιπόν, νούμερο 8. Ηρεμία με 12ο πίθηκο. Δεν μπορώ να σα πω ότι άκουγα ποτέ 12ο πίθηκο. Όχι, αλλά respect που τον έχει βάλει μέσα, ρε φίλε. Ναι, οκ. Okay. Sky, ας πούμε, paying homage, ας πούμε, στους παλιούς. Ο συντοπίτης. Τουλάχιστον κάνει ωραία σάντουιτς. Είναι. Άμα ακούς 12ο. Πάρει και ωραία. Είναι λίγο 12ο. Type beat. Έτσι που ξεκινάει τώρα. Θα δείξει. Σε ένα καταπράσινο λόφο στην Πορτογαλία, αγναντεύω τον Ατλαντικό. Μου λείπει ηρεμία. Αλήθεια, υπάρχουν μέρες που πάω να κραγώ. Αγαπά τα ταξίδια, μου αρέσουν πολύ τα αεροδρόμια. Όταν φεύγω μακριά, τον πετώ. Όχι όταν φεύγει κάποιος που αγαπώ, τότε θυμίζουν αποχωρισμό. Αν μπορούσα, θα μου έλεγα να συνηθίσω τον πόνο, γιατί θα πονάω συχνά. Να πω στη γιαγιά μου πόσο τη λατρεύω, να πάω να την πάρω μια ακόμα αγκαλιά. Να γυρίσω τους δείκτες από τα ρολόγια, να γίνουν όλα όπως ήταν παλιά. Θεσσαλονίκη, Αγία Σοφία, λίγο πιο πάνω από την Εγνατία. Φιλίππολη που οι πρώτες θα καίσαι, η κλαπ κάπου το 11 με 13. Σε όποιο μέρος της νύφης και να περπατήσεις, έχω κι από μια ιστορία. Θέλω ηρεμία. Ήμουνα κυνηγητά σκηνικά στην πλοκή σφασαρία. Κι όσο περνάνε οι χρονιές, ψάχνω μέσα μου την ησυχία. Λίγο να χαθώ πως χανόμουν μικρός από την περιπολία.
Νιώθω πως νιώθει ο Άγιος. Εδώ το εκφράζει αυτό το χόμψι πιο πολύ. Αυτό που δεν ήμουν ακυνηγητά, σκηνικά συμπλοκές φασαρία. Κι όσο περνάνε οι χρονιές, ψάχνω μέσα μου την ησυχία. Λίγο να χαθώ πως χανόμουν μικρός από την περιπολία. Νιώθω πως νιώθει ο Πάνος και εγώ γιατί θέλω ηρεμία. Προσέχε πάντα τι δίνεις, πόσο και που η πολύ καλοσύνη σε βλάπτει. Κανένας δεν σου εγγυάται πως αύριο μπορεί να ξυπνήσεις. Γι' αυτό το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να βγεις εκεί έξω να ζήσεις. Τα δάκρυά μου γίνανε ξηράφια και αφήσαν ουλές πάνω στο πρόσωπό μου. Οι απώλειες μου μάθανε να συνεχίζω, μη χάνω το χαμογελό μου. Ο δρόμος θα είναι για πάντα κομμάτι μου όπως και η ρομαντική αλητεία. Μα τα χρόνια που φεύγουν θα γίνουνε βάρος αν δεν μου αφήσουν σοφία. Σ' όποια γωνιά της Ελλάδας και να περπατήσεις, έχει κι από ένα παιδί μου. Άκης. Ωραίο. Σε λερεμία. Ήμουν ακυνηγητά σκηνικά στην πλοκή. Το κλείσιμο του ήταν για μένα το πίκρ. Χρονιέ ψάχνω μέσα μου την ησυχία. Λίγο να χαθώ πως χανόμουν μικρός από την περιπολία. Νιώθω πως νιώθει ο Άκης και εγώ γιατί θέλω ηρεμία. Ήμουν ακυνηγητά σκηνικά στην πλοκή φασαρία. Κι όσο περνάνε οι χρονιέ ψάχνω μέσα μου την ησυχία. Εντάξει, ένα ωραίο back and forth εδώ έτσι. Α, έκλεινε εκεί, δεν χρειάζεται αυτό. Εντάξει. Να σκεφτείς ποιο τραγούδι θα βάλεις ποιο επόμενο, θα το επόμενο track. Δεν βλέπουμε πλέον τέτοια feats που να είναι τόσο μεγάλα, ξέρω εγώ. Σαν να ήταν ολόκληρο, σαν να μας άρεσε ολόκληρο τραγούδι ήταν. Ωραίο. Mm-hmm. Προ, ωραίο. Για κάποιον ας πούμε που στο παρελθόν μπορεί να άκουγε περισσότερο το 10ο, ένα τέτοιο feat σε ένα τέτοιο δίσκο, ρε φίλε. Κάνει nostalgic. Ναι, αυτό. Μα, αλλά και είναι, ήταν πολύ καλό. Του θυμίζει δηλαδή άλλα πράγματα. Μπορεί να μην, να μην είμαι νούμερο ένα φαν, ας πούμε, το 10ο, αλλά τον έχω τεράστιο respect. Okay. Τεράστιο respect για, το, για ό,τι έχει κάνει, ας πούμε. Και επίσης είναι full γαμάτο αυτό, ρε φίλο, ότι μικρή καλλιτέχνη, ενώ ηλικιακά μικρή, σαν το Wang, που έχουν τέτοιο fit, ας πούμε, μέσα ναι, αυτό είναι το 10ο. Είναι, ωραίο. Είναι έτσι ολοκληρωμένο τραγούδι και όλα αυτά. Ναι, εντάξει. Άλλο είναι ο 12ο, ρε φίλο, έχει, έχει ιστορία. Και σίγουρα, ναι, ναι, ναι. Δεν νομίζω ότι θα είναι από τα τραγούδια που θα ακούω συχνά, αλλά οκ. Okay. Αλλά ήταν πάρα πολύ καλό. Μου άρεσε. Εγώ που θα το ακούσω. Μ' άρεσε. Okay. Το, βάλω για να... το βάζω τα αγαπημένα και θα τα ακούω. Μπράβο, μπράβο σας. Σας χαίρομαι. Ήτανε στο vibe μου. Λοιπόν, το τελευταίο τραγούδι το θυμάμαι αρκετά βαρύ. Λέγεται Μόνος. Πάμε να δούμε. Να πούμε και τις τελευταίες μας σκέψεις. Πάλι ήθελα να πω κάτι μέσα στο track και το ξέχασα. Πήγα μια επίσκεψη στο πατρικό να φάω με όλους φαγητό. Είχα καιρό να πω σε όλους νέα. Τους έχει λείψει ο καιρός που ήμουν μικρός και ξέραν που είμαι συνεχώς. Το είδα στα μάτια σου να ξέρεις μητέρα. Κι ας μη στο πω τότε που ήμουνα μικρός και ήμουν μαζί σου συνεχώς. Μου έχει λείψει ο καιρός και μένα. Πήγα στο παιδικό δωμάτιο που κοιμόμουνα μωρό. Κι είδα στον τοίχο πέντε μισοκολλημένα αστέρια. Είδα δεν πίνω, δεν καπνίζω, δεν μαλώνω. Προσέχω που πάω και μπλέκω. Δεν αράζω με καθάρματα. Μα αν ήξερες τι έκανα όντως τα βράδια εκεί. Είμαι σίγουρος πως θα βάζες τα κλάματα. Τώρα μ' ακούνε όλοι και όλοι έχουνε να πουν κάτι για μένα. Και η πόλη χωρίς τα κομμάτια μου στα μάξια νιώθει τόσο μόνη. Κι αν το σκεφτείς είμαι ένα απλό παιδί που μεγαλώνει. Τόσος κόσμος γύρω πως αισθάνομαι μόνος. Περπατάω σαν διαδρόμο. Κι είναι κάτι στιγμές που τα χάνω. Κοντεύω να τρελαθώ. Πέταξες ψηλά και δεν αντέχω τον πόνο. Δεν ήσουν εδώ. Είμαστε απλά παιδιά, εμπιστέψου μας και αγάπα μας. Κοίτα μας πιο καλά, θα δεις τον πόνο μες στα μάτια μας. Να είναι καλά οι πατεράδες μας και οι μανάδες μας. Πάντα εξανώσει τρέλα, είχαμε εφηβεί στα κεφάλια μας. Θέλω τηλέφωνα, πρωινά για δουλειές. Όχι από εντατικές μονάδες, μνήματα κλινικές. Κρίναμε σε πανεπιστήμια, σαν χατήρι στους γονείς. Να περηφανευτούν για κάτι που δεν νοιάζεται κανείς. Μπαίνω στο τρένο για να έρθω, μάνα. Μην ανησυχείς, μα πού να φανταστείς πως ίσως και να μην με ξαναδεί. Τόσος κόσμος γύρω πως αισθάνομαι μόνος. Περπατάω σαν διαδρόμο. Κι είναι κάτι στιγμές που τα χάνω, κοντεύω να τρελαθώ. Τόσος κόσμος γύρω πως αισθάνομαι μόνος. Περπατάω σαν διαδρόμο. Κι είναι κάτι στιγμές που τα χάνω, κοντεύω να τρελαθώ. Εντάξει ψηλά και δεν αντέχω τον πόνο. Ωραίο το φίλε, εντάξει. Το πιο δυνατό συναισθηματικά track. Ήταν εδώ που εξέφρασε το όλο homesy concept περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα tracks. Να, δηλαδή σε αυτό και στο προηγούμενο το έκανε. Μ' άρεσε που έγινε τόσο. Έκλεισε πολύ ωραία. Μ' άρεσε που έγινε τόσο προσωπικός. Και εντάξει, και μέχρι να μπουν οι δεύτερες. Πάλι με. Τέλος πάντων. Όχι, δεν θα ακούσω το hater, όχι. Ήταν τέριαζε όσο dramatic έπρεπε να είναι. Ναι, μετά αυτό που μπήκαν οι φωνές, λίγο. Δεν χρειάζεται να το γάμπαμε. Ενώ ακουστικά δεν μ' άρεσε τόσο. Ήταν λυρικά ρε φίλε και έτσι συναισθηματικά πολύ δυνατό ρε φίλε. Σ' αγγίζει, δεν γίνεται να μη σου αρέσει.
Ναι, μετά, μ' άρεσε που ήταν απλό το beat και ήταν τόσο δυνατό συναισθηματικά. Mm. Ας πούμε, το ρεφρέν μ' άρεσε όπως φαινόταν, έβγαζε τον πόνο ρε παιδί μου στο τραγούδισμα του. Και ήταν και το beat, δεν σου τραβούσε την προσοχή, ας πούμε. Δηλαδή, ναι, ναι. Έκανες focus εκεί. Μετά που το είχαν βάλει η χοροδία και. Έλα ρε. Άντε. Άντε. Μα δεν χρειάζεται να το κάνεις τόσο dramatic. Είναι dramatic από μόνο του. Το καταλαβαίνω από τους στίχους, ας πούμε. Καλά, ισχύει. Τέλος πάντων. Αλλά. Whatever. Είναι αυτό που ναι, είναι. Από τα καλύτερα του δίσκου. Ήταν ωραίο. Από τα καλύτερα. Ωραίο, ωραίο. Και δεν είναι ότι σε πολλά τραγούδια έχει ανοιχτεί τόσο. Μ' αρέσει που είδαμε μια άλλη πλευρά του Wang, ας πούμε. Από ναι. Το Interrail δεν το είχε δει αυτό. Ήταν πιο πολύ στο δρόμο, όπως έλεγε, αμάξια, αλητίες και τέτοια. Ας πούμε, τι έκανε πιο dark, ας πούμε. Πιο dark side του. Εντάξει, ναι. Σε πολλά τραγούδια του ρεφίλε, πέρα από αυτό το δίσκο αναφέρεται. Τώρα αυτά ήταν. Και είναι πιο έτσι. Πια μια πιο ρομαντική πλευρά. Τώρα ναι. Ανοίχτηκε πιο πολύ, ρε φίλε. Δεν ξέρω, δηλαδή. Ναι. Μπήκε πιο πολύ σε βάθος, ρε φίλε. Okay. Αυτό. Ωραίο ήταν. Δεν μπορώ να πω ότι με ξετρέλανε, με έκανε blow away και τέτοια από το πρώτο listen. Εγώ θα ήθελα πιο πολλά tracks, ρε φίλε, να είχε συμφωνώ. Σαν το πρώτο και το δεύτερο. Όχι γενικά πιο πολλά. Α, τι περιμένετε, δηλαδή. Okay. Πιο drill κομμάτια, πιο να χώνει έτσι. Να είχε. Εντάξει, το δεύτερο μέρος του δίσκου, ρε φίλε, ήταν έτσι λίγο πιο μελαγχολικό, πιο homesick που λες. Αλλά εγώ ένιωθα ότι χρειαζόμουν κάτι. Παραπάνω ναι. Σαν τα πρώτα δύο. Ναι. Συμφωνώ και θα ήθελα πιο πολλά τρακ γενικά. Με το Wang ένιωθα αυτό που ένιωθα για τον Dokkel πριν βγάλει το 11-11, ότι ξέρεις, θέλω έναν μεγάλο δίσκο, ολοκληρωμένο. Αυτό. Που δεν ήταν. Ήταν ολοκληρωμένος, αλλά δεν είναι, ρε παιδί μου, η projectar, ας πούμε, που έχει πολλά που μπορεί να βρεις και όλα ναι. Αυτά. Ναι, αλλά για αυτό που είναι, είναι μια χαρά. Είναι πολύ cool. Ήταν τα περισσότερα στο vibe του της Ιδρώγειο, από την Ιδρώγειο, ας πούμε. Είχε κάποια, ναι, okay. Κάποια. Εντάξει. Ναι, 2-3 ήταν έτσι, ας πούμε, τέτοιο ναι. Vibe. Βάζω ένα. 7 στα 10, ξέρω. 6,5 με 7 στα 10. 6,5 με 7. Εντάξει. Εντάξει, είναι η πρώτη φορά που το ακούω. Πες 7, πες 7, βάζω 7. Εντάξει. Ναι, αυτό. Αλλά όχι ότι έχει σημασία. Εντάξει, πρώτο listen τώρα κλείνει. Καλά, αυτό. Μπορεί να το ακούω άλλε 10 φορέ για να μου αρέσει περισσότερο. Ναι. Ή λιγότερο αντιστοίχω, δεν ξέρω. Πείτε μα και τη γνώμη σα στα σχόλια. Είναι απλά η γνώμη μα, αυτό που λέμε τώρα να πούμε. Εννοείται. Αγαπημένα tracks. Με τον Bloody και το intro. Το Αμαρτίε, το Ηρεμία. Και ένα τρίτο θα έβαζα, ρε φίλε. Τεράνο, εντάξει, ο Τεράνο ήταν πολύ άρθρο. Ήταν ωραίο, όντως, το ψιλοξέχασα. Το βάζω και εγώ στην τριάδα, ναι. Ναι, okay. Θα έβαζα το Τεράνο, εγώ νομίζω, με 12ο σίγουρα. Και το τελευταίο μου άρεσε. Αυτά. Μπράβο ευχαριστούμε στο, που το είδατε. Subscribe, like. Μπράβο στον Παναγιώτη, ναι. Μπράβο στο Ματέο. Μπράβο στο Ματέο, ναι, σίγουρα. Μεγάλο. Αυτά, έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Follow Instagram. Follow Instagram. Τώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Φιλάκια. Peace.